Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Συγγνώμη για την μικρή καθυστέρηση στην έναρξη. Φανταστήκαμε ότι υπάρχει και μια δυσκολία στις μετακινήσεις τώρα σήμερα πέμπτη απόγευμα. Ευχαριστούμε που είσαστε εδώ. Χαιρετούμε και τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν από το διαδίκτυο, από την σελίδα στο Facebook, μεταδίδεται τώρα. Το δίκτυο Think and Act Left έχει τη χαρά και την τιμή να παρουσιάσει μια εκδήλωση, μια αφορμή για μια σε βάθος συζήτηση και για μια αφύπνιση της κοινής γνώμης που δεν γνωρίζει τι συμβαίνει στα παρασκήνια της, στην προετοιμασία μιας νέας νομοθεσίας που αλλάζει το θεσμικό πλαίσιο της θεραπείας των εξαρτήσεων. Έχουμε μαζί μας τους κορυφαίους ανθρώπους επί του πεδίου με πολύ μακρά πείρα στους οργανισμούς των θεραπευτικών κοινοτήτων στον ΟΚΑΝΑ, με πολλά χρόνια δουλειάς και πολύ μεγάλη εποπτεία πάνω σε ό,τι έχει γίνει τις τελευταίες δεκαετίες, τουλάχιστον από την θέσπιση του ΟΚΑΝΑ και του ΚΕΘΕΑ, και αυτό το οποίο θα σας αναλύσουν μαζί με τον καθηγητή ψυχιατρικής τον Δημήτρη τον Πλουμπίδη, που έχει και αυτό στη δική του εποπτεία πάνω σε αυτό το χώρο, είναι και οι τρεις μέλη του μετώπου των ψυχιάτρων για την ψυχική υγεία, είναι ότι ανησυχούν τεκμηριωμένα ότι μια ενδεχόμενη υπερσυγκέντρωση και ομογενοποίηση των πολλών και ποικίλων θεραπευτικών πρακτικών που έχουν προκύψει σε αυτά τα χρόνια και οι οποίες συμβαδίζουν με την διεθνή πρακτική, με τις διεθνείς επιστημονικές τάσεις, μπορεί να αποβεί παραλυτική για την αποτελεσματική αντιμετώπιση, για την αποτελεσματική θεραπεία των εξαρτήσεων. Και δεν είναι ένα πρόβλημα πολυτελείας που αφορά λίγους. Λίγος πολύ σε κάθε ελληνική οικογένεια θα υπάρξει μια περίοδος που ένα μέλος της θα βρεθεί στο φάσμα της εξάρτησης, και η εξάρτηση πια δεν είναι μόνο οι σκληρές ουσίες, είναι ένα σωρό άλλα πράγματα, θα σας τα πούν αυτά οι ειδικοί, από τον εθισμό στον ηλεκτρονικό τζόγο και την διαδικτυακή πορνογραφία έως τους αθώους, τους κοινωνικά αποδεκτούς εθισμούς, εξαρτήσεις από τα συνταγογραφούμενα φάρμακα και το κοινωνικώς επικροτούμενο αλκοόλ. Οι σκληρές ουσίες είναι αυτό το φανερό και το οποίο δεν είναι πια και τόσο περιθωριακό και τόσο μοναχικό όσο ήταν πριν από 20 και 30 και 40 χρόνια. Είναι εντελώς άλλη η κατάσταση. Δεν έχω να πω άλλα εγώ πολλά, μόνο να πω ότι αυτή η επιχειρούμενη αναθέσμηση, υπερσυγκέντρωση και μάλλον τσουβάλιασμα της κρατικής πολιτικής, της εθνικής πολιτικής για την θεραπεία των εξαρτήσεων, ενδεχομένως να προϊονίζεται και μια άλλη αναθέσμηση στο πλαίσιο της ψυχικής υγείας. Μαθαίνουν οι γιατροί και ξέρουν ότι κάτι γίνεται και στο Υπουργείο Υγείας, και κατά τη δική μου οπτική είναι σε μια γενικότερη επίθεση, μια κατεδάφιση των κοινωνικών παροχών υγείας, του κοινωνικού δικαιώματος στην υγεία, την πρόσβαση στην περίθαλψη και στις υπηρεσίες υγείας, οι οποίες δεν είναι, μακάρι να ήταν μόνο αυτό, αλλά δεν είναι μόνο η πρόσβαση σε ένα νοσοκομείο, στα επίγοντα ή σε αυτό που ξέρουμε ως βασική υγεία. Έχει πάρα πολλές πτυχές. Η ψυχική υγεία, ελπίζω να είμαστε σύντομα σε θέση οι άνθρωποι και του δικτύου και του μετώπου να δώσουν την τεκμηρίωση και την ανάλυση που χρειάζεται. Είναι ένα τεράστιο επίσης θέμα που αγγίζει οπωσδήποτε το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού, το σύνολο της κοινωνίας, αλλά ας ξεκινήσουμε με ένα θέμα το οποίο η Ελλάδα είχε κάνει βήματα και κινδυνεύουμε να βρεθούμε 40 χρόνια πίσω. Είναι μαζί μας, για όσους δεν τους ξέρετε, νομίζω ότι τους ξέρετε πιο πολύ, είναι ο Δήμος ο Φωτόπουλος, ψυχίατρος των εξαρτήσεων και από το μέτωπο για την ψυχική υγεία και τις εξαρτήσεις. Είναι ο Δημήτρης ο Κολοκάθης, κοινωνιολόγος, από τους ανθρώπους του ΚΕΘΕΑ,
θα μιλήσει δεύτερος, πρώτος ο Δήμος, και ο Δημήτρης ο Πλομπίδης, ο καθηγητής ψυχιατρικής, πρώην πρόεδρος της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, και γνωστός και από το επιστημονικό του έργο αλλά και από την δημόσια παρουσία του. Δίνω το λόγο να καλωσορίσουμε και τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Πασόκ Κινάλ, τον κύριο Κατρίνη, γιατρός και γνώστης. Έχει περάσει από το ΚΑΝΑ σε θέση υψηλή, πρόεδρος, ξέρει και τις δυνατότητες, ξέρει και τις αδυναμίες και ελπίζουμε ότι και καθώς βρίσκεται μέσα στο κοινοβούλιο και είναι ενήμερος για αυτά τα πράγματα και καταλαβαίνει και πώς σκέφτεται και αυτή η κυβέρνηση που κατεδαφίζει το σύμπαν, θα αποκομίσει από εδώ και αυτή την γνώση, την εμπειρία, την τεκμηρίωση και θα τη μεταφέρει στο κοινοβούλιο. Εντάξει, και την κυρία Μάτσα, εντάξει τώρα. Ναι, είναι τόσο αυτονόητη η παρουσία της από τους θεμελιωτές των σύγχρονων αντιμετωπίσεων και των θεραπευτικών κοινοτήτων. Μάλλον ήταν από τους ιδρυτές της πρώτης θεραπευτικής κοινότητας στο 18 Άνω, της κοινότητας του 18 Άνω, στην οδό Ασκληπιού. Έχουν περάσει και δικά μας παιδιά από τη δική μου οικογένεια και είμαστε ευγνώμονες πολλαπλώς. Και η κυρία Μάτσα με την παρουσία της, με τη δράση της, με την επιστημονική της δουλειά, αλλά κυρίως με την θερμή συνηγορία των μοντέρνων, των ελεύθερων, των κοινωνικά απελευθερωτικών μοντέλων θεραπείας, έχει παίξει έναν κομβικό ρόλο εδώ και πολλές δεκαετίες. Την ευχαριστούμε που είναι μαζί μας, ευχαριστούμε και όλους τους γιατρούς, τους φίλους, τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται για αυτό το κομβικό, το ακαθόδες κοινωνικό ζήτημα. Δήμο, να ξεκινήσουμε. Συγγνώμη για την μακρηγορία. Λοιπόν, ευχαριστώ που και εγώ με τη σειρά μου που ήρθατε. Ευχαριστώ για την παρουσίαση και ξεκινάω παρουσιάζοντας το οικολογικό μοντέλο θεραπείας των εξαρτήσεων και πώς το επικείμενο νομοσχέδιο για τις εξαρτήσεις θα βλάψει αυτό που έχει αναπτυχθεί μέχρι σήμερα στον χώρο των εξαρτήσεων. Να πούμε καταρχήν ότι πρόκειται για διαρροή ενός σχεδίου νόμου, αλλά λοιπόν δεν ξέρουμε, δεν έχουμε στη δημόσια συζήτηση ένα σχέδιο νόμου και θα δείξουμε για ποιο λόγο αυτό το σχέδιο νόμου το οποίο έχει διαρρεύσει ισοπεδώνει, κατεδαφίζει, τσιμεντώνει, μπαζώνει, ό,τι ρήμα θέλετε χρησιμοποιήστε, το οικοσύστημα της θεραπείας των εξαρτήσεων στην Ελλάδα. Θα ξεκινήσω λίγο με ιστορικούς, αναφερόμενους στην ιστορία της θεραπείας των εξαρτήσεων στην Ελλάδα και θα το πω κάπως απλά, οπότε συγχωρήστε με την απλοϊκότητα και την μειωμένη ακρίβεια. Θεωρώ ότι η ιστορία της θεραπείας των εξαρτήσεων στην Ελλάδα ξεκινάει χρόνια πριν, αλλά εκεί γύρω στη δεκαετία του 80 ξεκινάει η ίδρυση της πρώτης θεραπευτικής κοινότητας το 83 της Ιθάκης και το ίδρυση του ΚΕΘΕΑ το 87. Το 18 Άνω λειτουργούσε πολλές δεκαετίες πριν, αλλά εκεί το 87, τη δεκαετία του 80 έκανε μια στροφή και υιοθέτησε τη μέθοδο της, αντιγράφω μέσα από τα ίδια τα λόγια του 18, υιοθέτησε τη μέθοδο της θεραπευτικής αντιμετώπισης της εξάρτησης με ψυχοθεραπεία και τέχνη θεραπεία. Και τέλος ο ΚΑΝΑ ιδρύθηκε το 1993, ξεκίνησε να λειτουργεί το 1997, αλλά από το 2000 και μετά ξεκίνησαν έτσι οι περισσότερες δομές και μετά από το 2011 οι δομές σε όλη την Ελλάδα. Τώρα, τι είναι η εξάρτηση για τους οργανισμούς? Η εξάρτηση για κάθε έναν από αυτούς τους οργανισμούς που ανέφερα είναι ένα διαφορετικό πράγμα. Για το ΚΕΘΕΑ, πάλι κάνω αναφορά σε αυτά τα λεγόμενα των ίδιων των οργανισμών, η συστηματική χρήση αποτελεί συνήθως το σύμπτωμα βαθύτερων προβλημάτων ψυχολογικής, διαπροσωπικής ή κοινωνικής προέλευσης. Για το 18 Άνω, η τοξικομανία είναι ένα πολύπλοκο φαινόμενο με παραμέτρους βιολογικές, κοινωνικές, ψυχολογικές, ιδεολογικές, πολιτιστικές, οικονομικές. Έχει πάρα πολλά κομμάτια μέσα. Αλλά βέβαια η τοξικομανία σαν κοινωνικό φαινόμενο αντιμετωπίζεται μόνο επεμβαίνοντας στους γενεσιουργούς παράγοντες στο σύνολό τους. Τέλος, για τον ΟΚΑΝΑ, η εξάρτηση είναι χρόνια υποτροπιάζουσα νόσους, έτσι. Για τον ΟΚΑΝΑ υπάρχουν χρόνοι και βαριά εξαρτημένοι χρήστες που δεν κατορθώνουν να απεξαρτηθούν στα στεγνά προγράμματα και επομένως έχουν ανάγκη από μια θεραπεία μακράς διάρκειας με υποκατάστατα, έτσι. Η ερώτηση που μπαίνει πάντα και έρχεται ξανά και ξανά είναι ο χρήστης ασθενής?
Εδώ και 20 χρόνια συζητάμε, εγώ τουλάχιστον συζητάω με τους ανθρωπολόγους αυτό το πράγμα και ουσιαστικά προσπαθούμε να συνθέσουμε αυτές τις αντικρουόμενες και διαρκώς απομακρυνόμενες απόψεις που έχουν οι οργανισμοί, οι οποίες και μάλιστα δεν είναι σταθερές, εξελίσσονται. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, ας πούμε, η άποψη που είχαν για την εξάρτηση το ΚΕΘΕΑ έχει αλλάξει τη διαδρομή των χρόνων. Δηλαδή, σε μια παλιότερη φάση υπήρχε ένας πιο συγκρουσιακός λόγος ότι πρέπει να αλλάξει η κοινωνία προκειμένου να αλλάξουν οι εξαρτημένοι. Τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, έχει μπει μια πιο λειτουργιστική εναλλακτική αυτού του λόγου και βέβαια και για τον ΟΚΑΝΑ έχει αλλάξει η συζήτηση, όπου ξεκινάμε από το υπάρχει ένας μεταφορικός διακόπτης στον εγκέφαλο, ένας διακόπτης στον εγκέφαλο που αν ακουμπήσει ουσία τότε γυρίζει και γίνεις εξαρτημένος, είναι αυτό το once an addict, always an addict, αλλά τώρα στην παρούσα φάση συζητάμε για φυσιολογικούς μηχανισμούς του ανθρώπινου εγκεφάλου, τους οποίους υπονεμεύουν, δηλαδή μπαίνουν πιο πολλοί παράγοντες καθαρά πάλι στο βιολογικό κομμάτι. Τώρα, γιατί μας αφορά αυτό? Μας αφορά γιατί ουσιαστικά το πώς βλέπεις την εξάρτηση είναι σημαντικό για το πώς την αντιμετωπίζεις. Αυτό είναι επιστημολογία. Προχωρήστε στο επόμενο slide. Είναι επιστημολογία. Επιστημολογία είναι θεωρία της γνώσης. Είναι ο κλάδος φιλοσοφίας που ασχολείται με τη φύση της επιστημονικής γνώσης και το πώς αυτή παράγεται. Οι παροικούντες στην Ιερουσαλήμ ξέρουν το paradigm, το παράδειγμα, με επικεφαλαίο το επιστημονικό παράδειγμα, όπου είναι οι πεποιθήσεις, οι αξίες, οι τεχνικές που αποδέχονται τα μέλη μιας συγκεκριμένης ομάδας επιστημόνων. Και εκείνο που βλέπουμε είναι ότι οι επιστήμονες από διαφορετικά επιστημονικά πεδία κατανοούν το ίδιο φαινόμενο με διαφορετικό τρόπο. Ό,τι βλέπουν μπροστά τους, λέει, το κατανοεί ο καθένας με τα μάτια που του δίνει η επιστήμη του. Για παράδειγμα, για τους γιατρούς και τους νοσηλευτές, είναι το ιατρικό παράδειγμα της εξάρτησης. Η εξάρτηση είναι χρόνια υποτροπιάζουσα ανώσεως, είναι ξεκάθαρο αυτό, έτσι. Για τους κοινωνικούς επιστήμονες, η συμπεριφορά του ατόμου αναγνωρίζεται ανάλογα με το κοινωνικό νόημα που της αποδίδεται. Μιλάμε για κοινωνικές κατασκευές, υπάρχει labeling theory, είναι κάτι τελείως διαφορετικό, ενώ για τους ψυχολόγους μιλάνε με όρους προσωπικότητας, δυσκολίες στις σχέσεις, δυσκολίες στην ανάληψη ευθυνών, πάλι μιλάνε για κάτι διαφορετικό. Και βέβαια, αυτό προσπαθεί να συντεθεί σαν βίο-ψυχο-κοινωνικό μοντέλο. Στην πραγματικότητα, ο καθένας παίρνει όποιο κομμάτι από αυτά του ταιριάζει περισσότερο. Εγώ που είμαι γιατρός παίρνω το βίο-μοντέλο, έτσι. Ένας ψυχολόγος παίρνει το ψυχο-μοντέλο. Ένας κοινωνικός επιστήμονας παίρνει το κοινωνικό μοντέλο, έτσι. Όπου όλοι λέμε το ίδιο, λέμε την ίδια λέξη, αλλά εννοούμε διαφορετικό πράγμα. Και τώρα, αυτό το οποίο ρωτάμε ότι είναι δυνατή η μετάφραση από το ένα παράδειγμα στο άλλο. Η σκληρή θεωρία επιστημολογία λέει πως όχι, έτσι, ότι δεν είναι δυνατόν να μεταφράσεις από το ένα στο άλλο, αλλά η έννοια βρίσκεται ενσωματωμένη στον τρόπο που κατανοούμε τα πράγματα. Άρα λοιπόν ο όρος εξάρτηση έχει διαφορετικό νόημα για τον γιατρό, διαφορετικό για τον κοινωνικό επιστήμονα, διαφορετικό για τους ψυχολόγους. Και έτσι λοιπόν, αυτό που είπαμε πριν, ότι ο γιατρός όταν λες εξάρτηση σκέφτεται φάρμακο, υποκατάσταση. Όταν μιλάει ένας ψυχολόγος για εξάρτηση σκέφτεται ψυχοθεραπεία. Όταν μιλάει ένας κοινωνικός επιστήμονας σκέφτεται το πλαίσιο, το κοινωνικό. Όλα αυτά τώρα είναι δυνατόν να... Αυτά, ο καθένας έχει τη δική του οπτική. Πώς όμως συντίθεται όλα αυτά? Όλα αυτά συντίθεται στο πεδίο. Στην πραγματικότητα υπάρχουν διαφορετικοί επιστήμονες, έρχονται από διαφορετικές κουλτούρες και με διαφορετικές ματιές και βλέπουν το ίδιο πράγμα με ένα διαφορετικό τρόπο. Θεωρούμε ότι αυτό φτιάχνει, χτίζει στην πράξη, και αυτό το ότι συνεννοούνται, αυτό που είπε πριν ο Δημήτρης ο Κολουκάτης, ότι ξέρεις, τα βρίσκουμε κάπως στο πεδίο. Υπάρχει ένα οικολογικό μοντέλο με αναφορά στα οικοσυστήματα της φύσης, όπου υπάρχουν και συμβιώνουν διαφορετικά είδη. Άρα λοιπόν υπάρχει μια πολυφωνία. Υπάρχουν διαφορετικές φωνές οι οποίες κάνουν αυτό που λέγεται θεραπεία της εξάρτησης σήμερα. Τώρα, η πολυφωνία αυτή μπορεί να υπάρχει
τόσο σε διάφορα επίπεδα. Για παράδειγμα, πολυφωνία μέσα στην ίδια μονάδα. Υπάρχει η διεπιστημονική ομάδα, έτσι, όπου ακούγονται διαφορετικές προτάσεις και χρησιμοποιούμε όρους δημοκρατικότητα, επιτρεπτικότητα, ελευθερία έκφρασης γνώμης, αποφάσεις από τη θεραπευτική ομάδα. Όριο είναι το πλαίσιο, έτσι, είναι ο περιορισμός του πλαισίου. Σε ό,τι πλαίσιο δουλεύεις, αυτό κάνεις. Εντός των οργανισμών υπάρχει πολυφωνία. Υπάρχουν διαφορετικές προτάσεις. Για πάρω το παράδειγμα του ΟΚΑΝΑ, το οποίο γνωρίζω και καλύτερα. Υπήρχαν μονάδες όπως η μονάδα εφήβων, όπως η κοινωνική επανένταξη, όπως οι μονάδες εντατικής ψυχοκοινωνικής υποστήριξης που φτιάξαμε το 2017. Στην πραγματικότητα τι έχει γίνει? Ότι οι δομές αυτές είτε δουλεύουν ξεχωριστά, όπως η μονάδα εφήβων, σαν ένα διαφορετικό κομμάτι μέσα στον ίδιο οργανισμό, είτε δεν στηρίζονται επαρκώς από τον υπόλοιπο οργανισμό. Δηλαδή, εκείνο το οποίο γίνεται. Και η μονάδα κοινωνικής επανένταξης στον ΟΚΑΝΑ έχει πολύ μικρότερο αριθμό ασθενών από αυτόν που θα έπρεπε να έχει. Και γι' αυτό το λόγο φτιάξαμε τις μονάδες εντατικής ψυχοκοινωνικής υποστήριξης το 2017, ώστε να κινητοποιηθούν οι ασθενείς οι οποίοι έχουν βαλτώσει μέσα, έχουν λιμνάσει μέσα στις μονάδες, να κινηθούν προς την επανένταξη. Αυτό στην πραγματικότητα δούλεψε πολύ λίγο και δούλεψε περισσότερο, ας πούμε, έχω το παράδειγμα της Πάτρας, όπου δούλεψε επειδή υπήρχε το background από ένα πρόγραμμα ψυχοκοινωνικής υποστήριξης πάνω στο οποίο στηρίχθηκε και μια πλήρη υποστήριξη από την πλευρά της μονάδας υποκατάστασης. Είναι μικρό παράδειγμα, είναι περιορισμένο. Νομίζω ότι αυτό δεν είναι εύκολο να γίνει. Αυτό πάει να γίνει τώρα και νομίζω ότι το νομοσχέδιο το οποίο έρχεται δεν θα μπορέσει να στηρίξει αυτή την πολυφωνία. Τώρα, μεταξύ των οργανισμών η πολυφωνία, και πολλά χρόνια υπήρχε πολεμική στο δίπολο στεγνά προγράμματα υποκαταστάσεις. Τα ξέρουμε αυτά, τα έχουμε ζήσει όλα. Όχι εμείς, όχι εσείς, όχι άλλοι. Στην πραγματικότητα όμως στο πεδίο υπήρχε μια συμπληρωματικότητα των παρεμβάσεων στη βάση της κοινής εμπειρίας από τη θεραπεία των εξαρτήσεων. Και βέβαια υπήρχε ο θεσμός του εθνικού συντονιστή, ο οποίος υποτίθεται θα γεφύρωνε την απόσταση μεταξύ των οργανισμών. Στην πράξη όμως αυτό δεν συνέβη. Πολιτικά προτείναμε τη δημιουργία μιας εθνικής αρχής για τις εξαρτήσεις και προτείναμε την δημιουργία τοπικών επιτροπών για την αντιμετώπιση των εξαρτήσεων, δηλαδή από πάνω προς τα κάτω, τη δημιουργία μιας εθνικής αρχής, στο μοντέλο άλλων κρατών, η οποία θα ρύθμιζε την ισορροπία μεταξύ των οργανισμών, θα διοδοτούσε, θα εκπαίδευε, θα ρύθμιζε την κυκλοφορία των ασθενών μεταξύ των οργανισμών και από κάτω προς τα πάνω τοπικές επιτροπές που ξέρουν τι γίνεται στην περιφέρεια. Τώρα, για το σχέδιο νόμου το οποίο ήδη συζητιέται. Θεωρώ ότι είναι προβληματικά διάφορα πράγματα μέσα σε αυτό, όπως είναι προβληματική η συνύπαρξη του σχεδιασμού και της εφαρμογής, του σχεδιασμού εθνικής πολιτικής και της εφαρμογής προγραμμάτων. Δηλαδή, κάνει σχεδιασμό και εφαρμογή στον ίδιο όργανο είναι κάτι το οποίο γενικά δεν δουλεύει. Δεν έχει δουλέψει στο παρελθόν, δεν θα δουλέψει και τώρα. Είναι προβληματική η συνύπαρξη διαφορετικών επιστημονικών παραδειγμάτων εντός του ίδιου οργανισμού και μάλιστα στη λογική ότι βάζω τις ψυχοκοινωνικές παρεμβάσεις σαν μία από τις 6 διευθύνσεις του οργανισμού. Δηλαδή, δείτε, μιλάμε για διεύθυνση θεραπευτικών προγραμμάτων σωματικής αποτοξίνωσης και απεξάρτησης, ιατρικό παράδειγμα. Διεύθυνση θεραπευτικών προγραμμάτων υποκατάστασης, ιατρικό παράδειγμα. Θεραπευτικών προγραμμάτων μείωσης της βλάβης, ιατρικό παράδειγμα. Διεύθυνση θεραπευτικών προγραμμάτων κράτησης, ιατρικό παράδειγμα. Διεύθυνση κοινωνικής επανένταξης και υποστηρικτικών υπηρεσιών, εδώ μπαίνουν ψυχοκοινωνικές παρεμβάσεις και βέβαια η διεύθυνση πρόληψης, η οποία δεν υπάρχει πρόληψη πουθενά σε όλα αυτά. Το μόνο πολυφωνικό διεπιστημονικό όργανο στο νέο νομοσχέδιο, για να τα λέμε αυτά που βλέπουμε και υπάρχουν, είναι το Επιστημονικό Συμβούλιο, το οποίο όμως έχει μόνο γνωμοδοτικό χαρακτήρα και διορίζεται από το Διοικητικό Συμβούλιο του οργανισμού. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι έχει μπει με καθαρά τρίτο ρόλο, συμβουλευτικό ρόλο. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Ότι τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί ένα πολύ μεγάλο πεδίο συνεργασίας μεταξύ των οργανισμών θεραπείας των εξαρτήσεων στη λογική συμπληρωματικότητα των παρεμβάσεων. Έχουμε συνεννοηθεί στο πεδίο όλοι από όλες τις παρεμβάσεις και αυτό το έχει πληρώσει με πολλά χρήματα ο ελληνικός λαός. Την ανάπτυξη του κάθε ενός οργανισμού την έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός
και καλώς υπάρχουν όπως έχουν φτάσει και λειτουργούν μέχρι τώρα με τα προβλήματά τους, έτσι. Υπάρχει συνέργεια διαφορετικών προτάσεων με στόχο τις ανάγκες του εξαρτημένου. Θέλουμε μεγαλύτερη συνέργεια, θέλουμε περισσότερο συντονισμό, αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή συνέργεια. Ο ρόλος του εθνικού συντονιστή αυτή τη στιγμή κρίνεται ως ανεπαρκής, λόγω και της θεσμικής αδυναμίας και της έλλειψης πόρων, δηλαδή έβαλες κάτι να συντονίσει χωρίς να του δώσεις τη δυνατότητα. Εάν δημιουργούνταν μια εθνική αρχή για τις εξαρτήσεις, θα υπήρχε ένας ασφαλής χώρος για την ανάπτυξη αυτό που περιγράφω σαν οικοσύστημα διαφορετικών επιστημονικών παραδειγμάτων για τη θεραπεία των εξαρτήσεων. Και κλείνοντας, καταληκτικά θεωρώ ότι το παρόν σχέδιο νόμου, η διαρροή του σχεδίου νόμου, με έναν αυταρχικό, αλλά κυρίως με έναν αντιεπιστημονικό τρόπο, βάζει τα φόπλακα στην πολυφωνία των θεραπευτικών προτάσεων και μας γυρίζει στο 1983. Ευχαριστώ πολύ. Κρατάω από το Δήμο Φωτόπουλο ότι μία υποδομή, ένα πλέγμα υποδομών που φτιάχτηκε τα τελευταία 40 χρόνια κινδυνεύει να τιναχτεί στον αέρα. Και είναι νομίζω μια διαπίστωση που την κάνουμε σε πολλούς τομείς. Ένα κράτος, μια υποδομή, ένα δίκτυο κοινωνικών υπηρεσιών που πληρώθηκαν από τον ελληνικό λαό με πάρα πολλά χρήματα, με αίμα, με το ιστέρημα του ελληνικού λαού, αυτή τη στιγμή διαλύονται συστηματικά και παραδίδονται σε ένα αόριστο και ακαθόριστο ιδιωτικό τομέα, στο οποίο εν τέλει θα φανεί ότι μπορεί να είναι 4 funds το εξής ένα CVC Capital. Ας ακούσουμε και τον κοινωνιολόγο, τον Δημήτρη τον Κολοκάθη, με μεγάλη εμπειρία από το ΚΕΘΕΑ, έχει υπάρξει και στη διοίκηση των εργαζομένων, και την επιστημονική του εμπειρία και τη διοικητική και την πολιτική του επιστημονική ματιά. Όχι, βλέπει. Ωραία. Περιμένα να δω κάτι πιο φανταχτερό στο μικρόφωνο, αλλά δεν είμαι. Λοιπόν, ευχαριστώ Νίκο Ξεντάκη. Τώρα πρέπει να πάρω το λόγο μετά το χήμαρο του Δήμου του Φωτόπουλου. Θα προσπαθήσω να δούμε τα ίδια πράγματα από μια διαφορετική μεριά. Από τη μεριά του κοινωνικού επιστήμονα που λέει ότι βλέπει μόνο το κοινωνικό κλπ. Αλλά ειδικότερα θα μιλήσουμε για τη χάραξη πολιτικής. Γιατί ένα πράγμα που κάνουν, εν πάση περιπτώσει, και που οφείλουν